Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Να υπενθυμίσω ότι έχω κάνει και άλλο ένα κανάλι, το οποίο ονομάζεται Εύα Tarot Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση και σας περιμένω να τα πούμε και από εκεί, να κάνουμε και από εκεί πολύ όμορφες διαδρομές. Τώρα, με συγχωρείτε, λοιπόν, μιλάω όλη μέρα, όλη μέρα κάθε μέρα, οπότε καταλαβαίνετε. Έναν λαιμό έχουμε, δεν έχουμε δεύτερο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει επίσης. Και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε δηλαδή στον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας, σας ανοίγει αμέσως τους χρόνους. Κάτω από τους χρόνους υπάρχει το link του καινούριου καναλιού και τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κίνηση ματ θα σε ευνηδιάσει. Είναι ένα θέμα που το αγαπάτε και φυσικά γιατί να μην το επαναλαμβάνω, γενικά ανοίγματα είναι. Βλέπετε τα βίντεό μου 3, 4, 5, συγγνώμη, χιλιάδες άνθρωποι απέραντα ευγνώμων γι' αυτό. Κάτι ταιριάζει στον ένα, κάτι ταιριάζει στον άλλον, έτσι. Οπότε εννοείται ότι όσες φορές και κάθε μέρα να κάνω το ίδιο θέμα, κάθε μέρα θα βλέπουμε κάτι διαφορετικό. Οπότε, κίνηση ματ θα σε ευνηδιάσει, πάμε να δούμε τι θα κάνει. Θέλουμε να δούμε και πράξεις επιτέλους. Χορτάσαμε από λόγια και από συναισθήματα. Λοιπόν, επιλέγετε αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη, λευκό χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και σε περίπτωση που δεν έχετε ακούσει την εισαγωγή μου, θέλω να σας ενημερώσω ότι έχω κάνει και ένα δεύτερο κανάλι, το οποίο ονομάζεται Εύα Tarot Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Και σας περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη να τα πούμε και από εκεί. Το link του καναλιού μου βρίσκεται στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει τους χρόνους και ακριβώς από κάτω είναι το link του καναλιού. Πάμε να δούμε το θέμα μας τώρα. Πάμε να δούμε τι θα γίνει εδώ. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα, κάρτα βάσης, δική σας κάρτα είναι αυτή. Μας δείχνει το λόγο ίσως που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Και έχουμε την κάρτα της Σελήνης, βέβαια εντάξει ακόμα θεωρώ ότι έχουμε επίδραση από την Πανσέλινο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Και είναι μια κάρτα που δείχνει μια αλλοιωμένη, μια παραμορφωμένη πραγματικότητα.
Επίσης δείχνει έναν άνθρωπο με πάρα πολύ δυνατό ένστικτο και όχι μόνο, με ψυχικές δυνάμεις πολύ έντονες. Και αυτό θα πρέπει να το καλλιεργήσετε όσο περισσότερο μπορείτε. Γιατί είναι ο σοφός σας οδηγός, ο σοφός σας δάσκαλος στη ζωή. Είναι πολύτιμες. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε ψυχικές ικανότητες, έτσι. Αλίμονο, ο καλός Θεούλης δεν λέει εσύ θα πάρεις, εσύ δεν θα πάρεις. Το θέμα είναι ότι πολύ απλά στον πολιτισμό που μεγαλώνουμε και στην συγκεκριμένη κουλτούρα δεν υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο της ανάπτυξης των ψυχικών χαρισμάτων που έχουμε. Όσοι το ανακαλύπτουμε στην πορεία της ζωής μας, το καλλιεργούμε. Σας το λέω λοιπόν να το ξέρετε ότι όλοι έχουμε τεράστιες ψυχικές ικανότητες. Θέλω να είστε προσεκτικές και προσεκτικοί γιατί η κάρτα μιλά πολλές φορές και για εξαπάτηση, γι' αυτό σας είπα αλλοιωμένη, παραποιημένη πραγματικότητα. Βέβαια από την άλλη μιλά και για πληγές οι οποίες μπορεί να έχουν έρθει στην επιφάνεια και όσο οδυνηρό κι αν είναι αυτό, όταν έρχονται οι πληγές μας στην επιφάνεια σημαίνει ότι είναι η κατάλληλη στιγμή για να κάνουμε οτιδήποτε απαιτείται προκειμένου να τις θεραπεύσουμε. Και φυσικά ακόμη η κάρτα μπορεί να μιλά και για φοβίες, έτσι, ή φόβους τους οποίους αρνείστε να αντιμετωπίζετε. Και γι' αυτό και για αυτούς τους φόβους είναι η κατάλληλη στιγμή να αντιδράσετε. Γιατί και να τους ξεπεράσετε εννοώ, και αν δεν τους ξεπεράσετε πάρτε τους αγκαλιά και προχωρήστε παρακάτω. Γιατί η πλειοψηφία των φόβων μας δεν επαληθεύεται ποτέ. Μάλιστα, πολύ μεγάλη αρκάνα, έχουμε και την κρίση εδώ, στη συγκεκριμένη ταρό ονομάζεται αφύπνιση και πραγματικά αυτή είναι για μένα η πιο σωστή λέξη για την ερμηνεία της συγκεκριμένης κάρτας. Μεγάλη αρκάνα, χαμός γίνεται ρε παιδιά το τελευταίο καιρό. Ίσως λοιπόν να φύγετε από εδώ τελικά, να αντιμετωπίσετε τους φόβους σας και να γίνει αυτή η αφύπνιση, να δείτε τη ζωή κάτω από άλλο βλέμμα. Παιδιά, τι γίνεται με εσάς εδώ πάλι σήμερα? 3 κάρτες, 3 και οι 3 μεγάλη αρκάνα. Αυτοκράτηρα. Λοιπόν, έχω την αίσθηση ότι κάτι πάρα πολύ ωραίο σας περιμένει στην εξέλιξη της ζωής σας. Μπορεί να είναι εντελώς ανεξάρτητο από το άνοιγμα που κάνουμε, γιατί οι 3 πρώτες καρτούλες αφορούν εσάς κυρίως. Και βέβαια με την αυτοκράτηρα έχουμε μία πραγματικά εξαιρετική κάρτα, πολύ αγαπημένη μου, και η αυτοκράτηρα όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα προμηνύει πάντοτε μία περίοδο ευημερίας για όποιον τομέα της ζωής σας και αν σας απασχολεί. Είτε για τα επαγγελματικά σας δείχνει μία περίοδο που θα είστε πάρα πολύ δημιουργικοί, παραγωγικοί και μία γυναίκα μπορεί να υπάρχει στον εργασιακό σας χώρο η οποία να σας πάρει υπό την προστασία της, να σας στηρίξει, να σας προωθήσει, να σας βοηθήσει. Για τα ερωτικά δείχνει μία περίοδο ζωής που πάει μπροστά το συναίσθημα και πίσω η λογική, ερωτισμός, γέννηση παιδιού μπορεί να σημαίνει και γάμο, τα πάντα όλα. Λοιπόν, οπότε έχουμε πάει πάρα πολύ ωραία στην πορεία, ξεπερνάτε τους φόβους σας, αφυπνή, ζεστέ, σωστό είναι? Λοιπόν, ίσως. Και έρχεται η στιγμή που βιώνετε κάτι εντελώς διαφορετικό στη ζωή σας. Πάρα πολύ ωραία, μα πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε τώρα, για να δούμε. Μάλιστα, άσος πεντάκτηνο, ακόλουθο σπαθί, 8 πεντάκτηνο, ο διάβολος, ο αυτοκράτορας, 10 μπαστούνια.
Μάλιστα. Τα βρήκαμε μπαστούνια, παιδιά. Τα βρήκαμε μπαστούνια εδώ. Λοιπόν, αν έχετε βάλει έναν συγκεκριμένο άνθρωπο στο μυαλό σας, να ξέρετε, καλά και που αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, έχει πέσει σε περισυλλογή. Πολύ περισυλλογή πέφτει τελευταία. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής εδώ, ότι σκέφτεται ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Όμως, αυτό δεν είναι κάτι που θα γίνει σύντομα, γιατί έχουμε πεντάκτηνα. Όχι, συγγνώμη ρε παιδιά, συγγνώμη. Συγχωρέστε με. Άσος μπαστούνι είναι, παιδιά μου, άσος μπαστούνι. Μπερδεύτηκα με τα πεντάκτηνα εδώ. Λοιπόν, άσος μπαστούνι, βέβαια άσος είναι, δηλαδή εντάξει, δεν έχει την αργή εξέλιξη του άσου πεντάκτηνο, αλλά είναι άσος. Είναι ο πρώτος αριθμός. 1, 2, 3 και πάει λέγοντας. Λοιπόν, οπότε αυτό που μας δηλώνει σίγουρα είναι το πολύ έντονο ερωτικό πάθος προς εσάς. Πολύ πάθος. Μπορεί και εξαιτίας αυτού του πάθους να τσακωθήκατε, δεν ξέρω τι έγινε, και να χωρίσατε έτσι λίγο ζόρικα. Μπορεί να εργάζεστε και μαζί, δεν ξέρω, ή να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο. Πάντως, νομίζω ότι είναι πολύ συνειδητό, τουλάχιστον στην άλλη πλευρά, ότι υπάρχουν πολλά εμπόδια. Κάποιο πολύ σοβαρό εμπόδιο βέβαια έχει άλλη πλευρά και όχι εσείς. Γιατί έχουμε την κάρτα του διαβόλου, είναι μια κάρτα που δεν έχει καμία σχέση βέβαια με το διάβολο έτσι όπως τον ξέρουμε από τη θρησκεία. Το θέμα όμως είναι ότι δείχνει εγκλωβισμό, δείχνει δύσκολες καταστάσεις και από τις οποίες μπορεί να θεωρεί αυτός ο άνθρωπος ότι δεν μπορεί και να ξεφύγει κιόλας. Είναι πολύ πιθανό αυτό. Έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό και το ζώδιο του κρυού ακολουθεί με τον αυτοκράτορα. Είναι πολύ... Οι ενέργειες είναι πολύ συγκρουσιακές, παιδιά. Πολύ. Δηλαδή, ένας αυτοκράτορας πώς εγκλωβίζεται τόσο πολύ, ας πούμε. Από την άλλη μπορεί να μας λέει ότι είναι ένας άνθρωπος που θέλει πάντα να γίνεται το δικό του, να είναι πάρα πολύ αυταρχικός, να είναι χειριστικός, έτσι μπορεί και αυτό να μας δηλώνει. Οπότε απλώς μετά η κάρτα η οποία ακολουθεί, λίγο εκεί με προβληματίζει. Διαφορετικά θα έλεγα σίγουρα ότι έχει να κάνει με έναν υπερβολικά χειριστικό άνθρωπο. Ακολουθεί όμως το 10 μπαστούνι, που είναι μια κάρτα έτσι που δείχνει τον άνθρωπο που έχει κουραστεί πάρα πολύ, που έχει εξαντληθεί. Λοιπόν, αλλά μπορεί να δείχνει και τον άνθρωπο που θέλει να ελέγχει τα πάντα. Και έτσι φορτώνεται όλα τα βάρη επάνω του ή επάνω της και έχει ως αποτέλεσμα βέβαια ποτέ δεν έχει θετικό αντίκτυπο όλο αυτό. Να ελέγξουμε τα πάντα στη ζωή μας δεν γίνεται. Μα δεν γίνεται. Και είναι δείγμα και πολύ μεγάλης ανασφάλειας. Η καρτούλα δίπλωσε. Για να δούμε, θα καταφέρει να σκοτώσει τους δράκους του ή τους δράκους της. Για να δούμε. Παιδιά φαίνεται, και τώρα κοιτάξτε αν είναι δυνατόν, 8 σπαθί και 9 σπαθί. Φαίνεται, γιατί εδώ έχουμε την after ταρό, είναι η μετά. Στην κλασική ταρό είναι μόνη της η κοπελιά, περιστοιχισμένη από 8 σπαθιά και δεμένη χειροπόδαρα. Εδώ βλέπετε ότι κάποιος πάει να της τα κόψει λοιπόν τα δεσμά. Και αυτό δείχνει ότι ναι, θα μπορέσει ο άνθρωπος αυτός να σκοτώσει τους δράκους του. Λοιπόν, άλλη μία καρτούλα.
Μεγάλη αρκάνα εγκράτεια, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Δυστυχώς αγαπημένες και αγαπημένοι, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά στην προκειμένη περίπτωση δεν έχετε να περιμένετε τίποτα από αυτόν τον άνθρωπο προς το παρόν τουλάχιστον, γιατί είναι σαφέστατο από τις κάρτες ότι έχει θέματα, είναι σε πάρα πολύ μεγάλη σύγκρουση μέσα του ή μέσα της, και όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, τι αποφάσεις να πάρει, δηλαδή φαίνεται ότι υπάρχει μια πορεία, βέβαια με τις τελευταίες κάρτες που ανοίξαμε, υπάρχει μια πορεία θετική, μια θετική εξέλιξη, αλλά ό,τι κι αν είναι να γίνει, δεν θα γίνει σύντομα, παιδιά. Γιατί εδώ η εγκράτεια είναι μια κάρτα που έχει ταυτιστεί με την υπομονή και την αναμονή. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Θέλω να σας υπενθυμίσω, γιατί δεν ξέρω αν ακούτε την εισαγωγή μου, ότι έχω κάνει ένα δεύτερο κανάλι, το Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση, και σας περιμένω και εκεί να συμπορευτούμε σε πολύ όμορφες διαδρομές. Με συγχωρείτε, ο λαιμός μου έχει κλείσει πλέον τελείως, αλλά πιστεύω ότι θα καταφέρω να ολοκληρώσω και αυτό το βίντεο. Λοιπόν, το link του καναλιού για όσες και όσους θέλετε να κάνετε εγγραφή είναι στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει τους χρόνους. Και από κάτω ακριβώς είναι το link του καινούριου καναλιού. Πάμε λοιπόν να δούμε. Κίνηση ματ θα σε ευνηδιάσει. Εύχομαι όντως εδώ να δούμε, γιατί στο πρώτο άνοιγμα δεν είχαμε επιτυχία. Συμβαίνουν και αυτά. Τις καρτούλες εγώ δεν τις φτιάχνω ποτέ. Ό,τι κάνω το κάνω εδώ μπροστά σας και τελείωσε. Και ό,τι μας δείξουν. Πρώτη καρτούλα δική σας εδώ είναι ο ακόλουθος πεντάκτηνο. Μοιάζει σαν να θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Έχετε όμως και ένα κράτημα, δηλαδή έτσι κι αλλιώς τα πεντάκτηνα είναι κάρτες αργών εξελίξεων. Ο συγκεκριμένος έχει και τον τίτλο του μαθητή, άρα χρειάζεται να συγκεντρώσετε πολλές πληροφορίες για κάποιον άνθρωπο αν αναφέρεται σε σχέση. Έχουμε το 10 πεντάκτηνο εδώ, παιδιά. Είναι μια εξαιρετική κάρτα. Έχει τον τίτλο Άρχοντας του Πλούτου. Εξυπακούεται ότι φέρνει πάρα πολύ καλά οικονομικά, περιουσιακά κλπ. Επιχειρήσεις. Αλλά είναι και μια κάρτα που συνδέεται πολύ στενά με την οικογένεια, με την παραδοσιακή οικογένεια. Γιατί τα πεντάκτηνα είναι και κάρτες που έχουν και μία δόση συντηρητισμού. Μπορεί λοιπόν εδώ να αναφέρετε στη δική σας οικογένεια ή στην πατρική σας οικογένεια ή, εν πάση περιπτώσει, μία οικογένεια υπάρχει κάπου. 5 πεντάκτηνο. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς. Εδώ πρέπει να υπάρχει έτσι γάμος ή οτιδήποτε άλλο που κάνει μία σχέση να είναι μη κοινωνικά αποδεκτή. Άγχος, πίεση μεγάλη έχετε. Και είναι πάρα πολύ λογικό αν βιώνετε κάτι τέτοιο. Για να δούμε τι θα γίνει.
Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι έχουμε ένας πανικός γίνεται, ένας πανικός. Έχουμε το ζώδιο εδώ των Ιχθύων και εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα. Αυτά. Λοιπόν, μεγάλη αρκάνα, σελήνη. Ο άνθρωπος αυτός είτε έχει πάρα πολύ βαθιές πληγές, είτε φοβάται κάτι, φοβάται πάρα πολύ. Και αν ισχύει αυτό που σας έχω πει στις πρώτες ενέργειες, έχει και δίκιο να φοβάται. Λοιπόν, κόσμος. Ο κόσμος είναι μία κάρτα η οποία μιλά για ολοκλήρωση. Η ολοκλήρωση όμως μπορεί να σημαίνει ότι κλείνω ένα κεφάλαιο για να ανοίξω ένα καινούριο. Παραδείγματος χάριν, αποφασίζω ότι θέλω να παντρευτώ με τον σύντροφό μου, άρα ανοίγουμε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής, ή αποφασίζω ότι θέλω να χωρίσω τον σύντροφό μου, άρα κλείνω ένα κεφάλαιο ζωής. Αυτές σε γενικές γραμμές είναι οι ερμηνείες εδώ της κάρτας. Έχουμε έναν βασιλιά μπαστούνι. Ο βασιλιάς μπαστούνι είναι ένας άνθρωπος ώριμος, πολύ δυναμικός, που θέλει για οτιδήποτε στη ζωή του να νιώθει πάθος, δεν βιάζεται ποτέ γιατί έχει αποκτήσει τέτοια εμπειρία που ξέρει ότι όσο και να βιάσει μια κατάσταση, αν δεν είναι να γίνει, δεν θα γίνει ή τουλάχιστον δεν θα γίνει σε γρήγορους χρόνους. Αν όντως αυτός ο άνθρωπος είναι σε γάμο, είναι πολύ πιθανόν να υπάρχει σχέση οικονομικής εξάρτησης με τη σύζυγο. Είτε εκείνος να έχει ή εκείνη, είτε το αντίστροφο. Και ακολουθούν δύο κάρτες, οι οποίες και οι δύο δηλώνουν μη κοινωνικά αποδεκτές σχέσεις. Κάθε είδους μπορεί να είναι. Βέβαια εδώ έχουμε πιο σαφείς ενδείξεις, αλλά επειδή είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, να μην το περιορίσουμε. Το ανοίγω περισσότερο και μπορεί να υπάρχουν οποιοδήποτε είδους, δηλαδή και χιλιομετρική απόσταση και σε άλλη χώρα μπορεί να είναι και ηλικιακή, πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας και διαφορετικής φυλής, θρησκεύματος, τα πάντα όλα περιλαμβάνονται μέσα σε αυτό. Άρα έχουμε πολύ μεγάλες δυσκολίες που πιστεύω ότι τις ξέρετε. Δεν σας λέω τίποτα καινούριο, τα ξέρετε όλα αυτά. Να δούμε αν θα υπάρξει κάποια εξέλιξη και αν θα κάνει αυτή την κίνηση ματ να σας ευνηδιάσει. Για να δούμε. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν εδώ στο δικό σας άνοιγμα έχουμε και την πολύ μεγάλη ανατροπή. Εντάξει, να μην είναι όλα τα ανοίγματα ίδια, απογοητευτικά. Εδώ έχουμε πολλές ελπίδες. Λοιπόν, άσος πεντάκτηνο, καινούριο ξεκίνημα. Βέβαια, αν περιμέναμε από τον άσο, εσείς δηλαδή, αν περιμένατε από τον άσο πεντάκτηνο, οι εξελίξεις θα είναι τόσο πολύ αργές που θα απελπιζόσασταν. Έρχεται όμως εδώ αυτός ο καταπληκτικός υπότης κούπα να σας προσφέρει την κούπα του γεμάτη συναισθήματα και υποσχέσεις. Και να συμπληρώσω εδώ στον άσο πεντάκτηνο βέβαια, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι δηλώνει πως το ενδιαφέρον ενός ανθρώπου δεν είναι επιφανειακό, δεν είναι επιπόλαιο, έτσι, έχει μία σταθερότητα, έχει πολύ ωραίες ενέργειες. Και μία
Επίσης καταπληκτική κάρτα, γι' αυτό σας λέω, πραγματικά εδώ έγινε η απίστευτη ανατροπή, που δείχνει την αποκατάσταση μιας σχέσης, που δείχνει ότι μετά από μια μεγάλη τρικυμία έρχεται η νηνεμία, φαίνεται η ξηρά, πιάνουμε στεριά. Και θεωρώ ότι ναι, θα έχετε πολύ σύντομα κιόλας, πιστεύω, γιατί ο υπότης είναι αρκετά υψηλά αριθμητικά, οπότε θεωρώ ότι θα τον κερδίσουν αυτόν τον άσο, και πολύ σύντομα θα έχετε τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, ένα τηλεφώνημα ή ένα μήνυμα. Τώρα για το πότε θα γίνει η συνάντηση, αυτό μπορεί να καθυστερήσει κάπως, αλλά επίσης να ξέρετε να είστε προετοιμασμένες ή προετοιμασμένοι ακόμα και για ερωτική εξομολόγηση, γιατί είναι μία από τις ερμηνείες του υπότικου. Έρχεται και δίνει υποσχέσεις, πολλές υποσχέσεις, και επειδή έχουμε δεξιά και αριστερά από τον υπότη αυτόν κάρτες οι οποίες έχουν πιο ενέργειες πιο σταθερές, γι' αυτό πιστεύω ότι είναι προετοιμασμένος ή προετοιμασμένοι να τηρήσουν αυτές τις υποσχέσεις. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, και επειδή δεν ξέρω πόσοι ακούτε την εισαγωγή μου, θέλω να σας ενημερώσω, αν δεν το ξέρετε ήδη, ότι έχω ανοίξει ένα καινούριο κανάλι, το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση, και με πολύ χαρά και αγάπη σας περιμένω να κάνουμε και εκεί όμορφες διαδρομές. Πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνει για να σε ευνηδιάσει. Αρχιερέας κάρτα βάσης. Μάλιστα. Τώρα, αν δεν ενδιαφέρεστε για σπουδές, μπορεί εδώ να μας δηλώνετε ο γάμος, παιδιά, ή συντηρητικές απόψεις. Εσείς ξέρετε, κάρτα βάσης δική σας είναι, οπότε εσείς ξέρετε. Και 10 κούπα, τι γίνεται εδώ ρε παιδιά. Και βασίλισσα πεντάκτηνο. Μάλιστα. Πολύ ωραίες καρτούλες έχετε εδώ, σε αυτές τις πρώτες ενέργειες. Εδώ έχουμε έτσι το όριμο συναίσθημα, το σταθερό συναίσθημα, το κατασταλαγμένο. Δηλαδή ξέρω τι θέλω και θέλω εσένα, ας πούμε. Είναι μία κάρτα που δείχνει μετά από έναν καυγά, ας πούμε, ότι βγαίνει το ουράνιο τόξο. Βέβαια, θεωρώ ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με δικές σας ενέργειες. Έχουμε εδώ το ζώδιο του Ταύρου και η βασίλισσα πεντάκτηνο αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του εγώκερο. Λοιπόν, είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της, είναι πιστή και αφοσιωμένη στις σχέσεις της. Για να δούμε. Θα γίνει αυτή η πολυπόθητη επανασύνδεση που θέλετε να βγει το ουράνιο τόξο. 7 πεντάκτηνο. Θέλω να παρατηρήσετε την απεικόνιση αυτής της κάρτας. Βλέπετε ότι εδώ υπάρχουν τα πεντάκτηνα,
τα οποία έχουν πιάσει αράχνες, το βλέπετε. Και κάτω εδώ υπάρχει και αράχνη. Που σημαίνει τι? Που σημαίνει ότι έτσι κι αλλιώς είναι μια κάρτα που έχει ταυτιστεί με την υπομονή και την αναμονή. Αλλά θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ έξυπνη αυτή η απεικόνηση, γι' αυτό ήθελα να σας τη δείξω. Βάζει και πολύ σοβαρά ερωτήματα η κάρτα αυτή. Λέει δηλαδή, είναι σωστή η στιγμή που συναντηθήκατε με αυτόν τον άνθρωπο? Είστε συγχρονισμένοι στις ίδιες ενέργειες? Έχετε τα ίδια θέλω? Βασιλιάς πεντάκτηνο, μάλιστα. Δεύτερη φορά, παιδιά, το ζώδιο του Ταύρου. Πολύ πεισματάρης βασιλιάς, ίδιες ενέργειες και ποιότητες με τη βασίλισσα πεντάκτηνο βέβαια, δηλαδή σταθερότητα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν κάνουν ποτέ επιπόλαιες σχέσεις. Να και η βασίλισσα των Ράβδων. Τι έγινε, παιδιά? Πολύ μεγάλη παρέα γίναμε. Η λιονταρίνα, αν και με τον κρυό αντιστοιχίζεται αστρολογικά η κάρτα. Τροχός της τύχης. Διάβολος και δικαιοσύνη. Ζόρικα τα πράγματα. Πολύ ζόρικα τα βλέπω για εσάς. Όχι για εσάς, τέλος πάντων. Για την άλλη πλευρά περισσότερο. Αλλά φυσικά έχει και σε εσάς επίδραση όλο αυτό, φαντάζομαι. Διαφορετικά δεν θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Άρα υπάρχουν ανάμεσά σας κάποια πάρα πολύ σοβαρά εμπόδια. Μπορεί να είναι μία γυναίκα, ας πούμε, έτσι. Μια και έχουμε δει ήδη 2 βασίλισσες και μόνο έναν βασιλιά. Θεωρώ ότι αυτός ο βασιλιάς είναι πολύ εγκλωβισμένος σε μία δύσκολη κατάσταση και μάλλον εύχεται να γίνει κάτι, ένα θαύμα και να γυρίσει ο τροχός και να είστε μαζί ή να υπάρξει μια θετική εξέλιξη ανάμεσά σας. Αλλά επειδή ούτως ή άλλως τα πεντάκτηνα έχουν αρκετό συντηρητισμό, όπως και ο αρχιερέας που είδαμε, πρώτη κάρτα, κάρτα βάσης δική σας, εδώ υπάρχει ένας φόβος. Δηλαδή η κάρτα της δικαιοσύνης πάντοτε δηλώνει ότι ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις. Άρα εδώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κράτημα, πολύ μεγάλη αρκάνα, έτσι, 1, 2, 3 κάρτες στη σειρά. Που σημαίνει ότι τα εμπόδια είναι πάρα πολύ έντονα ανάμεσά σας και όχι τόσο εύκολα να ξεπεραστούν. Όπως βλέπω αυτές τις κάρτες εδώ, δεν έχετε να περιμένετε καμία κίνηση ματ. Δεν πρόκειται να σας ευνηδιάσει, γιατί φοβάται τη Θεία Δίκη και πολύ καλά κάνει βέβαια, έτσι. Γιατί αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό μάθημα της συγκεκριμένης κάρτας που μας διδάσκει την επιλογή, δηλαδή το πώς όταν έρχεται η στιγμή να κάνουμε μία επιλογή στη ζωή μας πρέπει να ακολουθούμε τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό, γιατί είπαμε ό,τι κάνεις λάβεις. Για πάμε να δούμε μήπως και έχουμε καμιά ανατροπή. Μάλιστα. Εδώ φαίνεται ότι θα γίνει τουλάχιστον από την άλλη πλευρά, θα γίνει προσπάθεια να αποκατασταθεί με έναν τρόπο η
όχι η σχέση ακριβώς, η επικοινωνία μεταξύ σας. Είναι μια πάρα πολύ ωραία κάρτα με πολύ όμορφες θετικές ενέργειες, αρμονία, ισορροπία, αποκατάσταση έτσι, μια διάβγεια στη σκέψη. Και βεβαίως πολλές φορές δηλώνει και την αποκατάσταση μιας σχέσης. Αλλά, και αυτό θα σας έλεγα, αν δεν ακολουθούσαν εδώ οι δύο επόμενες κάρτες, γιατί εδώ έχουμε το 15 που είναι μια κάρτα πάρα πολύ συνδεδεμένη με την οικογένεια και μάλιστα με την οικογένεια έτσι με το συντηρητικό, με τον παραδοσιακό τρόπο. Και εδώ έχουμε το 2 σπαθί που μιλά για διλήμματα, για αποφάσεις που δεν παίρνονται. Πάμε να ανοίξουμε μία ακόμη καρτούλα. Λοιπόν, έχουμε εδώ την κάρτα του θανάτου, παιδιά, και πρέπει πάλι να ζητήσω ακόμα μία διευκρίνηση. Γιατί η κάρτα του θανάτου μπορεί να σημαίνει το οριστικό τέλος, αλλά και τη σχέση που αναγεννάται από τις τάχτες της. Άρα, πάμε. Άλλη μία. Και έχουμε και το ζώδιο του Σκορπιού εδώ, λοιπόν. Οκ. Δεν υπάρχει θετική εξέλιξη. Μένουμε μόνο σε αυτή την κάρτα εδώ, ως εξέλιξη, ότι θα γίνει προσπάθεια επαναπροσέγγισης όσον αφορά το επικοινωνιακό κομμάτι μεταξύ σας, αλλά όλα τα προβλήματα, ό,τι ξέρετε, όπως το ξέρετε, έτσι θα παραμείνει. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.